1η Φεβρουαρίου 1936. Πεθαίνει ο κεραυνός Γεώργιος Κονδύλης. Ο Γεώργιος Κονδύλης υπήρξε στρατιωτικός, πολιτικός και πραξικοπηματίας, ενώ το παρωνύμιο του ήταν Κεραυνός. Γεννήθηκε στον Προυσό της Ευρυτανίας στις 14 Αυγούστου του 1879. Έφηβος ακόμη κατατάχθηκε εθελοντής και έλαβε μέρος στην Κρητική Επανάσταση του 1896. Ακολούθως αιτήθηκε την εισαγωγή του στη Σχολή Υπαξιωματικών του Ελληνικού Στρατού, αλλά το αίτημά του απορρίφθηκε λόγω απειθαρχίας. Το 1904 συμμετείχε στο Μακεδονικό Αγώνα ως οπλαρχηγός Αντάρτικης Ομάδας, δρώντας την ευρύτερη περιοχή της Καστοριάς. Το 1909 συμμετείχε στο κίνημα στο Γουδί, δηλαδή στην προσπάθεια μιας ομάδας στασιαστών στρατιωτικών που είχαν συγκροτήσει μια οργάνωση, ονόματι Στρατιωτικός Σύνδεσμος, με σκοπό την απομάκρυνση του διαδόχου Κωνσταντίνου και όλων των υπολείπων πριγκίπων από το στράτευμα. Επικεφαλής του στρατιωτικού συνδέσμου ήταν ο συνταγματάρχης Νικόλαος Ζορμπάς και σημαίνον στέλεχος ο ανθιπολοχαγός Θεόδωρος Πάγκαλος. Το επόμενο έτος ο Κονδύλης εστάλει σε μυστική αποστολή στην Ανατολική Θράκη, ενώ συμμετείχε και στους Βαλκανικούς πολέμους κατά τα έτη 1912 και 1913. Το 1915 τοποθετήθηκε ως επιτελικός αξιωματικός της 6ης Μεραρχίας, επειδή ανήκε στη φιλοβενιζελική παράταξη, αν και δεν ήταν απόφοιτος της Σχολής Ευελπίδων. Στο κίνημα της Εθνικής Αμήνης, δηλαδή όταν ο Βενιζέλος συγκρότησε ξεχωριστή κυβέρνηση από αυτή των Αθηνών, ο Κονδύλης εντάχθηκε στις στρατιωτικές δυνάμεις αυτού και προήχθη στο βαθμό του ταγματάρχη. Τότε ενήργησε με ιδιαίτερη σκληρότητα στα προσκύμενα προς τον βασιλιά Κωνσταντίνο εθελοντικά στρατιωτικά σώματα, που έφεραν την ονομασία Σύνδεσμος Επιστράτων. Ο εθνικός διχασμός έφτανε στο αποκορύφωμά του και ο Κονδύλης δεν εξαιρέθηκε από τον επικρατούντα φανατισμό της εποχής. Ανέλαβε να διαλύσει τους επίστρατους της Χαλκιδικής και μεταξύ των πιο βίαιων ενεργειών του, πέρα των φόνων που διέπραξε ο ίδιος ή που διέταξε, ήταν ο δημόσιος απαχωνισμός του επικεφαλής των επιστράτων Πολυγύρου, Γρηγόριου Συνάπαλου. Το Μάιο του 1918 και αφού η Ελλάδα είχε ταχθεί στο πλευρό της Αντάντ και ενεπλάκη στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, ο Κονδύλης συμμετείχε στη μάχη του Σκρά στην περιοχή του Κιλκής, όπου τα ελληνικά στρατεύματα κατανίκησαν τα αντίστοιχα βουλγαρικά. Λόγω της συνεισφοράς του στην παραπάνω μάχη, προήχθησε αντισυνταγματάρχη. Το επόμενο έτος η κυβέρνηση του Βενιζέλου αποφάσισε τη συμμετοχή της Ελλάδας στη φαύλη εκστρατεία της Κριμαίας, που είχε οργανώσει η Γαλλία για να ενισχύσει τους επαναστάτες λευκούς στον πόλεμο εναντίον των Μπολσεβίκων. Έτσι τον Ιανουάριο του 1919 το ελληνικό εκστρατευτικό σώμα αποτελούμενο από 2 μεραρχίες έφτασε στην Οδυσσό, περιλαμβάνοντας και ένα σύνταγμα υπό τη διοίκηση του Κονδύλη. Και εκεί, ο Κονδύλης διακρίθηκε για τις ορθές στρατιωτικές του ενέργειες. Ακολούθως βρέθηκε στη Μανίσα ως μέλος της ελληνικής στρατιωτικής αποστολής στη Μικρά Ασία. Όμως μετά από την ήττα του Βενιζέλου στις εκλογές του 1920 και τη συγκρότηση φιλοβασιλικής κυβέρνησης, ο Κονδύλης εγκατέλειψε τα καθήκοντά του και μετέβη στην Κωνσταντινούπολη. Από εκεί, μαζί με άλλους φιλοβενιζελικούς στασιαστές ανέπτυξε ισχυρή αντιπολιτευτική δράση. Μετά την κατάρρευση του Μικρασιατικού μετώπου και την αναρχία που επικράτησε τόσο στο στράτευμα, όσο και στην πολιτική, ο Κονδύλης πλαισίωσε τους φιλοβενιζελικούς κινηματίες της 11 Σεπτεμβρίου 1922 με επικεφαλής τους Πλαστήρα, Γόνατα και Φωκά, οι οποίοι ανέλαβαν τη διοίκηση της χώρας. Τον Οκτώβριο του επόμενου έτους 2 υποστράτηγοι και ένας συνταγματάρχης, οι Λεωναρδόπουλος, Γαργαλίδης και Ζήρας, ηγήθηκαν ενός αντικινήματος που είχε μάλλον αντιβενιζελικό και σίγουρα αντικυβερνητικό πρόσημο. Τότε ο Κονδύλης ανέλαβε την κατάπνιξη του κινήματος στη Θεσσαλονίκη και αφού έφερε σε πέρα στην αποστολή του, κινήθηκε ταχύτατα προς τις βόρειες παρυφές της Αττικής, όπου και πάλι περιόρισε τις δυνάμεις των κινηματιών. Εξαιτίας αυτών των ταχύτατων και επιτυχημένων ενεργειών του έλαβε το προσωνύμιο Κεραυνός. Στις πρώτες μετά την καταστροφή εκλογές, τον Δεκέμβριο του 1923, ο Κονδύλης είχε αποστρατευτεί με το βαθμό του υποστράτηγου και αναμίχθηκε με την πολιτική. Δημιούργησε το Εθνικό Δημοκρατικό Κόμμα και εκλέχθηκε βουλευτής Ροδόπης. Ιδεολογικά είχε στραφεί εναντίον του Βενιζέλου και των υπολείπων βενιζελογενών σχηματισμών. Η χώρα προσπαθούσε να συνέρθει από την καταστροφή, αλλά η μία κρίση διαδεχόταν την άλλη. 5 κυβερνήσεις άλλαξαν μέσα σε 1,5 χρόνο. Ο Κονδύλης συμμετείχε σε 2 εξ αυτών, ως Υπουργός Στρατιωτικών επί 4 μήνες στην κυβέρνηση Παπαναστασίου της Δημοκρατικής Ένωσης και ως Υπουργός Εσωτερικών επί 9 σχεδόν μήνες στην κυβέρνηση Μιχαλακόπουλου του Κόμματος των Φιλελευθέρων.
10 ημέρες μετά από την παραίτησή του, ο Θεόδωρος Πάγκαλος πραγματοποίησε πραξικόπημα και επέβαλε δικτατορία. Σχεδόν έναν χρόνο αργότερα, ο Κονδύλης υποκίνησε το στράτευμα και ανέτρεψε το καθεστώς συλλαμβάνοντας τον ίδιο τον Πάγκαλο στις 26 Αυγούστου του 1926. Αμέσως ανακήρυξε αυτόν προσωρινό πρόεδρο της κυβέρνησης, επανέφερε τον Παύλο Κουντουριώτη στην Προεδρία της Δημοκρατίας και προκήρυξε εκλογές. Από τις εκλογές απήχε τόσο ο ίδιος, όσο και το κόμμα του. Όμως στις επόμενες εκλογές, το 1928, συμμετείχε και εκλέχτηκε βουλευτής Καβάλας, μετονομάζοντας το κόμμα του σε Εθνικό Ριζοσπαστικό. Μία τετραετία αργότερα, αν και στις εκλογές το κόμμα του Βενιζέλου ήρθε πρώτο σε έδρες, δεν είχε την απαιτούμενη πλειοψηφία για σχηματισμό κυβέρνησης. Έτσι το δεύτερο σε αριθμό εδρών κόμμα, αυτό του Παναγί Τσαλδάρη, συμμάχισε με εκείνο του Ιωάννη Μεταξά και του Κονδύλη, σχηματίζοντας κυβέρνηση. Τότε ο Κονδύλης ανέλαβε το Υπουργείο Στρατιωτικών. Η κυβέρνηση αυτή είχε ζωή μόλις 2,5 μηνών, αφού έχασε την κοινοβουλευτική στήριξη. Ακολούθως ο Βενιζέλος ανέλαβε την Πρωθυπουργία, έχοντας τη στήριξη των φιλελεύθερων κομμάτων. 2 μήνες αργότερα πραγματοποιήθηκαν νέες εκλογές, όπου ο Βενιζέλος έχασε οριακά την πλειοψηφία. Το ίδιο βράδυ των εκλογών προς το ξημέρωμα της 6ης Μαρτίου 1933, ο Πλαστήρας θέλησε να ανατρέψει τη Λαϊκή Βούληση. Ηγήθηκε ενός πραξικοπήματος για το οποίο είχε συνενέσει και ο Βενιζέλος. Η κατάσταση φαινόταν πως θα κατέληγε σε μια νέα αιματοχυσία, οπότε οι κορυφαίοι πολιτικοί αρχηγοί, ο Τσαλδάρης και ο Βενιζέλος, με τη σύμφωνη γνώμη του Προέδρου της Δημοκρατίας Αλέξανδρου Ζαΐμι, αποφάσισαν όπως συγκροτηθεί μια προσωρινή στρατιωτική κυβέρνηση με επικεφαλή τον αντιστράτηγο Αλέξανδρο Οθονέο, που θα παρέδιδε ομάλα την εξουσία στον Τσαλδάρη, που ήταν ο νικητής των εκλογών. Ο Οθονέος ήταν ένθερμος βενιζελικός και είχε προεδρεύσει στο έκτακτο στρατοδικείο για τη δίκη των 6. Ωστόσο ο Οθονέος, πίσω από τον οποίο ουσιαστικά κρυβόταν ο Πλαστήρας, δεν φάνηκε να θέλει να παραδώσει την εξουσία. Τελικά 4 ημέρες αργότερα αναγκάστηκε να το πράξει υπό την απειλή του Κονδύλη. Στη νέα κυβέρνηση Τσαλδάρη, ο Κονδύλης ανέλαβε εκ νέου το Υπουργείο Στρατιωτικών, καθώς και την Αντιπροεδρία του Υπουργικού Συμβουλίου. Το επόμενο διάστημα η χώρα άρχισε και πάλι να κλειδονίζεται από πολιτική και κοινωνική κρίση. Οι Βενιζελικοί δεν ήθελαν με τίποτα την παλινόρθωση της βασιλείας. Στον αντίποδα, οι αντιβενιζελικοί ήθελαν τη με πάση θυσία παραδειγματική τιμωρία των πραξικοπηματιών που παραλίγο να αιματοκυλήσουν τη χώρα. Τότε έλαβε χώρα η απόπειρα δολοφονίας του Βενιζέλου, ενώ ο Πλαστήρας είχε διαφύγει στη Γαλλία μέσω Λιβάνου. 2 χρόνια αργότερα, την 1η Μαρτίου 1935, εκδηλώθηκε νέα στάση από τους Βενιζελικούς. Ο σκοπός τους ήταν και πάλι η ανατροπή της δημοκρατικά εκλεγμένης κυβέρνησης του Τσαλδάρη και ο στόχος τους, η αφορμή ήταν η προληπτική δράση για την παρεμπόδιση της ενδεχόμενης παλινόρθωσης της βασιλείας, αν και ο Τσαλδάρης είχε δηλώσει δημοσίως ότι η κυβέρνησή του θα ήταν ουδέτερη ως προς το πολιτιακό ζήτημα. Και αυτό το βενιζελικό κίνημα, με υποκινητές τον Βενιζέλο και τον Πλαστήρα, απέτυχε. Ο Κονδύλης και πάλι πρωταγωνίστησε στην καταστολή του. Ακολούθησαν στρατοδικεία και διώξεις, που ουσιαστικά αποδυνάμωσαν έτσι περαιτέρω τη βενιζελική παράταξη. Στις εκλογές που ακολούθησαν 3 μήνες αργότερα, η βενιζελική παράταξη και τα μικρότερα κόμματα της αντιπολίτευσης απήχαν. Έτσι, το κόμμα του Τσαλδάρη κέρδισε 255 έδρες, του Κονδύλη 32 και του Μεταξά 5, ενώ εκλέχθηκαν και 8 ανεξάρτητοι βουλευτές. Συνεπώς, στην Πρωθυπουργία παρέμεινε ο Τσαλδάρης. Στις 5 Ιουλίου 1935 ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης και φιλοβασιλικός Κονδύλης εκφώνησε έναν πύρινο λόγο από το βήμα της Βουλής υπέρ του Γεωργίου του Δεύτερου, που ουσιαστικά εξωθούσε στη διενέργεια δημοψηφίσματος. Τότε ορισμένα αντιμοναρχικά στελέχη της κυβέρνησης, όπως ο Υπουργός Αντιλήψεως Μιχαήλ Κύρκος, ο πατέρας του κατοπινού Προέδρου του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος Εσωτερικού Λεωνίδα Κύρκου, εξέφρασαν διαφορετικές απόψεις υπερασπιζόμενοι την αβασίλευτη δημοκρατία. Ο Κονδύλης διαμαρτυρήθηκε επικαλούμενος την ουδετερότητα της κυβέρνησης επί του πολιτιακού ζητήματος, οπότε ο Τσαλδάρης προέβησε ανασχηματισμό. Όμως δεν έπραξε κάτι αντίστοιχο με τη φιλοβασιλική στάση του Κονδύλη. Οι μήνες περνούσαν και ο Τσαλδάρης δεν ανακοίνωνε τη διενέργεια δημοψηφίσματος, οπότε ο Κονδύλης, σε συνεργασία με τη στρατιωτική ηγεσία, μεταξύ αυτών ήταν και ο υποστράτηγος Αλέξανδρος Παπάγος, ανάγκασε τον Πρωθυπουργό σε παραίτηση.
Το ίδιο βράδυ της 10ης Οκτωβρίου 1935 ο Κονδύλης σχημάτισε κυβέρνηση με αντιπρόεδρο τον Θεοτόκη, ενώ η Βουλή με ψήφισμά της μετέβαλε το πολίτευμα από προεδρική δημοκρατία σε βασιλευόμενη, αναθέτοντας προσωρινά την αντιβασιλεία στον ίδιο τον Κονδύλη. Ακολούθως ο Κονδύλης κήρυξε στρατιωτικό νόμο και θέσπισε νόμο περί εκτοπίσεως ατόμων υπόπτων για τη διατάραξη της δημόσιας ασφάλειας της χώρας. Έτσι άνοιξε ο δρόμος για τους τόπους εξορίας, που ως επιτοπλίστων ο παραπάνω νόμος αφορούσε τους κομμουνιστές. Στην πραξικοπηματική κυβέρνηση του Κονδύλη συμμετείχαν, μεταξύ άλλων, ως υφυπουργός παρά το πρωθυπουργό ο Σταμάτης Μερκούρης, ο πατέρας της Μελίνας Μερκούρη, ως υφυπουργός εσωτερικών ο Δημήτριος Στεφανόπουλος, ο πατέρας του κατοπινού Προέδρου της Δημοκρατίας Κωστή Στεφανόπουλου, ο Αλέξανδρος Παπάγος ως υπουργός στρατιωτικών, ως γενικός διοικητής Υπήρου ο Αγαμέμνων Σλίμαν, γιος του αρχαιολόγου Ερίκου Σλίμαν και άλλοι. Στη συνέχεια προκηρύχθηκε η διεξαγωγή δημοψηφίσματος για το πολιτιακό ζήτημα στις 3 Νοεμβρίου του 1935. Η γενική αίσθηση που επικρατούσε ήταν ότι μάλλον ο λαός θα πρόκρινε την επιστροφή του Γεωργίου, έστω και με μικρή διαφορά από τους υποστηρικτές της προεδρικής δημοκρατίας, διότι οι διαδοχικές πολιτικές κρίσεις, τα πραξικοπήματα και τα κινήματα μόνο σταθερότητα δεν είχαν επιφέρει στη χώρα. Ωστόσο ο Κονδύλης ήθελε να επαναφέρει τη βασιλεία, η οποία όμως θα ήταν εκλογικά αμφισβητούμενη, ώστε ο Γεώργιος να εξαρτάται από τον Κονδύλη. Έτσι το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος ήταν 97,88% υπέρ της βασιλευόμενης δημοκρατίας. Φυσικά η διαδικασία ήταν χαλκευμένη, αφού προσμετρήθηκαν 350.000 παραπάνω εκλογείς από τις τελευταίες βουλευτικές εκλογές. Να σημειωθεί δε ότι 4 ημέρες πριν από το δημοψήφισμα εκτοπίστηκαν διάφορες σημαίνουσες πολιτικές προσωπικότητες της εγχώριας αντιπολίτευσης, όπως ο Αλέξανδρος Παπαναστασίου και ο Γεώργιος Παπανδρέου που εξορίστηκαν στη Μύκονο. Βέβαια τις προθέσεις του Κονδύλη είχε αντιληφθεί και ο αυτοεξόριστος στο Παρίσι Βενιζέλος, ο οποίος προθυμοποιήθηκε να αναγνωρίσει και να υποστηρίξει τη βασιλευόμενη δημοκρατία, υπό την προϋπόθεση ο Γεώργιος να χορηγήσει αμνηστία στους βενιζελικούς πραξικοπηματίες. Παρομοίως και ο Γεώργιος είχε αντιληφθεί τις προθέσεις και των 2 παραπάνω πολιτικών, του Κονδύλη και του Βενιζέλου. Όμως επίσης γνώριζε πολύ καλά πως η εδραίωση της εξουσίας του θα επιτυχανόταν μόνο μέσω της συμφιλίωσης του λαού. Πράγματι στις 25 Νοεμβρίου ο Γεώργιος ήρθε στην Ελλάδα και επισήμως ξεκίνησε η νέα περίοδος της βασιλευόμενης δημοκρατίας στην Ελλάδα. Ευθύς αμέσως ο Γεώργιος ήρθε σε σύγκρουση με τον Κονδύλη. Ο πρώτος ζητούσε τη χορήγηση γενικής αμνηστίας σε όλους τους βενιζελικούς πραξικοπηματίες, κάτι με το οποίο διαφωνούσε ο τελευταίος. Έτσι ο Γεώργιος απομάκρυνε τον Κονδύλη από την Πρωθυπουργία, διόρισε προσωρινό πρωθυπουργό τον ακαδημαϊκό, διακεκριμένο νομικό και πολιτικά μετριοπαθή Κωνσταντίνο Δεμερτζή. Χορήγησε αμνηστία στους πολιτικούς και στους στρατιωτικούς που είχαν αναμειχθεί στο κίνημα της 1ης Μαρτίου 1935 και προκήρυξε βουλευτικές εκλογές για τις 26 Ιανουαρίου 1936. Παρόλα αυτά το εκλογικό αποτέλεσμα, που σχηματίστηκε με την απλή αναλογική, δεν ανέδειξε αυτοδύναμη κυβέρνηση. Το κόμμα των Φιλελεύθερων του Θεμιστοκλή Σοφούλη, που ανήκε στους Βενιζελικούς, ήλθε πρώτο με 126 έδρες, αλλά δεν κατάφερε να σχηματίσει συμμαχίες και να κερδίσει την εμπιστοσύνη των 151 εδρών στη Βουλή. Το Λαϊκό Κόμμα του Τσαλδάρη ήρθε δεύτερο με 72 έδρες και το κόμμα του Κονδύλη τρίτο με 60 έδρες. Ακολούθως το Κομμουνιστικό Κόμμα του Νίκου Ζαχαριάδη εξέλεξε 15 βουλευτές, του Βενιζελογενούς Γεώργιου Καφαντάρη 11 έδρες και τέλος του Μεταξά με 7 έδρες. Έτσι ο Γεώργιος ανέθεσε την πρωθυπουργία εκ νέου στο Δεμερτζή, έως ότου κατάφερναν οι 2 μεγάλες παρατάξεις, του Βενιζελικού Σοφούλη και των Εθνικοφρόνων του Τσαλδάρη, να συνεννοηθούν και να επέλθει η συμφιλίωση. Μία εβδομάδα μετά από τις εκλογές, σαν σήμερα, πριν από 88 χρόνια, την 1η Φεβρουαρίου 1936, ο Κονδύλης πέθανε απρόσμενα από καρδιακή εμβολή. Ήταν 57 ετών. Κατ' εντολή του Γεωργίου ο Κονδύλης κυδεύτηκε με κάθε δημόσια τιμή, ο νεκρός του τέθηκε σε προσκύνημα στο σπίτι του και στη Μητρόπολη των Αθηνών, ενώ ενταφιάστηκε στη γενέτειρά του, δίπλα στον τάφο της μητέρας του, όπως ήταν η επιθυμία του. Στο άμεσο μέλλον, η πολιτική κατάσταση στη χώρα δεν βελτιώθηκε, τουναντίον όδευε προς νέες περιπέτειες. Τον Απρίλιο ο Δεμερτζής πέθανε και αυτός ευνηδίως από καρδιακή ανακοπή σε ηλικία 60 ετών. Τότε ο Γεώργιος διόρισε πρωθυπουργό τον φιλοβασιλικό Ιωάννη Μεταξά, ο οποίος ηγείτο του μικρότερου κοινοβουλευτικά κόμματος και που τελικά κέρδισε την ψήφο εμπιστοσύνης της Βουλής με 241 ψήφους.
Ουσιαστικά η κυβέρνηση Μεταξά καταψηφίστηκε από το Κομμουνιστικό Παλαϊκό Μέτωπο του Ζαχαριάδη. Την άνοιξη απεργίες και επεισόδια με επικεφαλής τους καπνεργάτες και υποκινητές τους κομμουνιστές συγκλώνησαν τη Βόρεια Ελλάδα και οδήγησαν στην αιματηρή καταστολή τους τον Μάιο. Λίγες ημέρες αργότερα, και ενώ οι Τσαλδάρης και Σοφούλης μάλλον είχαν έρθει σε συμφωνία για τη συγκρότηση κυβέρνησης συνεργασίας, ο Τσαλδάρης απεβίωσε και αυτός ευνηδίως από καρδιακή ανακοπή σε ηλικία 68 ετών. Όλα έδειχναν πως το καλοκαίρι θα ήταν ταραχώδες λόγω νέων κινητοποιήσεων των εργατών, οπότε ο Σοφούλης κατάφερε να έρθει σε συνεννόηση με τον Θεοτόκη, που το κόμμα του αριθμούσε 40 βουλευτές και προεκλογικά είχε συνεργαστεί με εκείνο του Κονδύλη. Στις 22 Ιουλίου ο Σοφούλης ανακοίνωσε την επίτευξη της συμφωνίας στο Γεώργιο, προτείνοντάς του η νέα κυβέρνηση συνεργασίας να συγκροτηθεί το φθινόπωρο μετά το πέρας των θερινών διακοπών της Βουλής. Εν τω μεταξύ την 4η Αυγούστου ο Ιωάννης Μεταξάς επέβαλε δικτατορία, ενώ ο Θεοτόκης κατηγόρησε τον Γεώργιο για ανοχή στην αντιδημοκρατική αυτή ενέργεια. Πιθανότατα ο Γεώργιος επέλεξε τη διατήρηση αυτής της αντιδημοκρατικής εκτροπής, θεωρώντας ότι μόνον έτσι θα μπορούσε να αντιμετωπιστεί μια νέα κοινωνική κρίση στη χώρα λόγω των απεργιών και της κομμουνιστικής δράσης. Καταληκτικά, είναι μάλλον σίγουρο πως εάν οι πολιτικοί ηγέτες δεν παρακινούνταν από τις προσωπικές τους φιλοδοξίες και αποδέχονταν τις δημοκρατικές ήττες τους, η χώρα θα είχε αποφύγει πολλές ατραπούς. Εκ του αποτελέσματος, το μόνο σίγουρο είναι πως η πόλωση οδηγεί μόνο στην αντεκδίκηση και ο Κονδύλης είχε συνεισφέρει στη δημιουργία αυτής της πόλωσης.